Επίσκεψη ή προεκλογική περιοδία από την Κρήτη, κύριε Πρωθυπουργέ? Τι πάθατε, ρε παιδιά? Έχω παγωνία, για πείτε μας. Κάθε φορά δηλαδή που θα βγαίνουμε στον κόσμο θα μας λέτε ότι έχουμε εκλογές. Οι εκλογές θα γίνουν σε ένα χρόνο. Τον Οκτώβρη του 19. Αυτή την απάντηση έδωσε ο Πρωθυπουργός στην ερώτηση της Κρήτη TV και της Ράνιας Μωραΐτη αναφορικά αν η επίσκεψή του στο νησί σχετίζεται με προεκλογική περιοδία. Ο Πρωθυπουργός βρέθηκε και στις δομές Τόμη στα Χανιά και συγκεκριμένα στο παλιό νοσοκομείο. Έφτασε στο κόρο καταχειροκροτούμενος από στελέχη των δομών, ενώ είχε την ευκαιρία να ξεναγηθεί στους χώρους και να μιλήσει με εργαζομένους. Στο ίδιο ύφος, με την τοποθέτησή του στην αντιπεριφέρεια, στάθηκε στην ανάγκη επίβλεψης του κυβερνητικού έργου. Τώρα που ανασένουμε, γιατί μετά την λήξη των μνημονίων αρχίζουμε να παίρνουμε ανάσες. Έχει ακόμα μεγαλύτερη σημασία για μας να επιβλέψω, και εγώ προσωπικά, να επιβλέψουμε όμως την πορεία υλοποίησης του κυβερνητικού έργου. Είχα μια πολύ ουσιαστική συζήτηση με τους δημάρχους του νομού Χανίων και τον Περιφερειάρχη. Στην περιφέρεια Κρήτης έχουμε εξαγγείλει μεγαλόπνους σχεδιασμούς. Είναι στοίχημά μας αυτοί να προχωρήσουν γρήγορα. Επισκέφτηκα εδώ μια τοπική μονάδα υγείας, δύο γιατί συστεγάζονται, που είναι, θα έλεγα, μια πολύ σημαντική θεσμική τομή για την ενίσχυση της πρωτοβάθμιας φροντίδας, που αν θέλετε είναι επίσης ένα στοίχημα για μας, αξιακού χαρακτήρα στοίχημα, διότι εδώ προσέρχονται κυρίως πολίτες οι οποίοι δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να πάνε σε ιδιωτικά γιατρία. Ένα παράδειγμα, που θα το πούμε και κάτω, το Πολυδοβάρδιο νοσοκομείο στην Παλιόχωρα, αυτό που έχουμε χρηματοδοτήσει από το Μάρτι. Έχουμε πιστώσει το λογαριασμό της υγειονομικής περιφέρειας από το Μάρτι. Και υπήρξε μια τεράστια αργοπορία, την οποία τη λήξαμε όμως, έτσι, τη λήξαμε. Δηλαδή τώρα ας πούμε, και θα το πω, έτσι, είναι 25 μέρες την αποκεντρωμένη διοίκηση Κρήτης για να πάει να δώσει την έγκριση για την υπογραφή. Δεν μπορεί να κάνει 25 μέρες. Δεν μπορεί να κάνει 25 μέρες. Πρέπει να κάνει 25 λεπτά. Στην ερώτηση τώρα αν ο ΣΥΡΙΖΑ θα στηρίξει τον Σταύρο Αρναουτάκη στις επόμενες αυτοδιοικητικές εκλογές, ο Πρωθυπουργός δεν έδωσε είδηση, παραπέμποντας μάλιστα στον Πάνο Σκουρλέτη. Κύριος Αρναουτάκης θα έχει τη στήριξη του ΣΥΡΙΖΑ? Αυτά στην ώρα τους είναι και ο γραμματέας του ΣΥΡΙΖΑ, δεν μπορώ να το...